Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για μία νέα ιδέα την οποία είχα πριν 2 χρόνια και προσπάθησα να δω αν πραγματικά δουλεύει όταν πηγαίνουμε και ψαρεύουμε. Αυτό βέβαια αφορά ψάρεμα από τη βάρκα, καθετή. Πώς ξεκίνησε λοιπόν όλο αυτό? Τι γνωρίζουμε όλοι? Γνωρίζουμε ότι όταν έχουμε ένα αγκίστρι και έχουμε το δόλωμα, έρχεται το ψάρι, εμείς τραβάμε και τις μισές φορές, για να μην πω και παραπάνω, το ψάρι δεν το πιάνουμε. Βρήκα λοιπόν σκέφτηκα μάλλον κάτι και πήρα μια κάμερα, την κατέβασα κάτω όταν ψάρευα, να δω τι ακριβώς γίνεται κάτω στο βυθό, γιατί πρώτα απ' όλα μου αρέσει να βλέπω τα ψάρια, πώς είναι ο βυθός, πώς τσιμπάνε τα ψάρια. Και έτσι λοιπόν έκατσα στο σπίτι και προσπάθησα να το εξελίξω, βλέποντας βέβαια και πολλούς ψαράδες ανά τον κόσμο. Είχα λοιπόν μια ιδέα την οποία θα τη μοιραστώ σήμερα εδώ μαζί σας. Το έβαλα κάτω, το έφτιαξα, έπιασα ψάρια και μη σας τρομάξει το ποσοστό το οποίο θα πω, το οποίο υπερβαίνει το 80% της επιτυχίας. Γιατί είπαμε και πριν ότι όλοι γνωρίζουμε ότι τα μισά και παραπάνω ψάρια τα χάνουμε κάθε φορά. Τώρα όμως η επιτυχία είναι δεδομένη και δεν φοβάμαι να πω ότι ξεπερνάει το 80%. Πήγα λοιπόν με έναν φίλο μου για ψάρεμα πριν 20 μέρες, το είδε και μου λέει: Βαλάντι, αυτό θέλει βίντεο. Αυτό θέλει βίντεο να το δει όλος ο κόσμος, να το δοκιμάσει και αν τυχόν από τα 10 ψάρια που τσιμπάνε πιάνει τα 4, να πιάνει τα 6, να πιάνει τα 7. Έτσι λοιπόν θα δούμε σήμερα τι ακριβώς λέω, ποια είναι η ιδέα μου και να το βάλετε, να το προσπαθήσετε και μακάρι να πετύχει και σε εσάς και γιατί όχι να πιάνετε ψαράκια. Ο σκοπός μας είναι να μοιραζόμαστε τη γνώση. Δεν θα μιλήσουμε σήμερα για μεγέθη από αγκίστρια, από μπετονιές. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ιδέα, ξαναλέω. Έχω πάρει λοιπόν ένα κομμάτι μπετονιάς, θεωρούμε ότι αυτό εδώ είναι η μάνα μας, ας πούμε, εντάξει. Τι κάνουμε όλοι? Δένουμε ένα αγκίστρι εδώ, ή 2, 3, 4, εδώ κάτω δένουμε το βαρύδιο και βάζουμε το δόλωμα και έρχεται το ψαράκι, εδώ προσπαθεί να μας το φάει, μας το τρώει τις περισσότερες φορές και κάποιες στιγμές το πιάνουμε. Κάποιες φορές. Τι θα κάνουμε τώρα? Η ιδέα ποια είναι? Στο παράμαλο εδώ θα βάλουμε μια χάντρα, την ξέρουμε τη χάντρα, 4 τρύπες. Θα περάσουμε ένα παράμαλο που στο τέλος θα έχει σαλαγκιά, θα περαστεί και θα είναι 20-25 πόντους πάνω από το βαρύδιο. Η σαλαγκιά μας θα έχει παράμαλο 15 με 20 εκατοστά όπως είπαμε και εδώ στο παράμαλο της σαλαγκιάς θα βάλουμε μία νέα χάντρα και θα περάσουμε μέσα το αγκίστρι μας. Κοιτάξτε λίγο, θα πρέπει να είναι 4-5 πόντους πάνω από τη σαλαγκιά, έτσι, πάνω από τη σαλαγκιά. Για ποιο λόγο? Όταν θα έχουμε το δόλωμα εδώ και θα έρχεται το ψαράκι και θα φεύγει, θα έρχεται και θα φεύγει, να μην υπάρχει μεγάλη απόσταση, έτσι ώστε όταν θα έρθει το ψάρι και θα γλύψει και θα φύγει, εμείς θα τραβήξουμε και θα τον πιάσει η σαλαγκιά. Η σαλαγκιά δεν δολώνεται ποτέ, δολώνουμε μόνο αυτό το αγκίστρι. Εγώ αυτό το κάνω σε μια αρματοσιά 80 πόντους περίπου, βάζω 3 τέτοια παράμαλα και χωρίς τα παράμαλα την ώρα που κατεβαίνουν επειδή γυρίζουν, χωρίς τα παράμαλα το ένα να μπορεί να πιάσει το άλλο. Άρα λοιπόν μια αρματοσιά, 3 χάντρες, περνάμε πρώτα το παράμαλο της σαλαγκιάς μέσα, αφήνουμε 15-20 πόντους
και πάνω στο παράμαλο μια νέα χάντρα, περνάμε μέσα το αγκίστρι, είναι 3, 4, 5 πόντους πιο πάνω, δολώνουμε μόνο το αγκίστρι μας και τη σαλαγκιά ποτέ. Έρχεται λοιπόν το ψάρι και με το που πάει να φύγει τραβάς και η σαλαγκιά από κάτω το τεινάζει στον αέρα το ψαράκι. Το τεινάζει στον αέρα, το πιάνει. Δοκιμάστε το και τα λέμε σε λίγες μέρες.